Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Αυτή τη φορά δεν θα παίξουμε, ας πούμε, κάνα παιχνίδι, Roblox και τέτοια. Θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα βαθμολογούμε, θα βλέπουμε μερικούς παίκτες και θα βαθμολογούμε τα καλύτερα τους γκολ. Πριν ξεκινήσει το βίντεο θέλω να πάμε στους 100 subscribers πριν το Φεβρουάριο. Είναι full δύσκολο, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Εδώ πέρα έχουμε και έχουμε την Αναστασία Queen εδώ πέρα για να με βοηθάει, ας πούμε, και έναν φίλο της. Γεια σας! Και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πρώτος ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, θα πω εγώ παιδιά πρώτα έναν ποδοσφαιριστή. Θα πω τον... για να σκεφτώ. Jude Bellingham. Οπότε πάμε για να δούμε το καλύτερο του γκολ. Λοιπόν παιδιά, να δείξουμε τώρα το γκολ του Bellingham, το καλύτερο που θεωρώ εγώ. Να δούμε. Και επίσης παιδιά, δεν σας έχω πει ότι έχω βαθμολογήσει εδώ τα καλύτερα γκολ. Έχουμε μία λίστα. Έχω το δεύτερο. Τέλειο γκολ, πραγματικά είναι πολύ καλό. Εγώ θα το βάζα και πρώτο. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι θα είναι ένα τρίτο. Τι λέτε, παραγωγή? Εγώ θα το βάζα ένα τρίτο. Γιατί εντάξει, καλό είναι, αλλά όχι και τόσο καλό. Είπαμε, εντάξει. Για πες, εσύ. Εγώ το ίδιο με την Αναστασία και εσένα. Τρίτο, Ναι, τρίτο. Οπότε για να το σημειώσω. Λοιπόν, τώρα πες Θάνο, εσύ παίκτη. Λέω τον Ρονάλντο. Το Ρονάλντο. Ναι. Και έχει πάρα πολλά καλά γκολ αυτός. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πάμε στο επόμενο γκολ. Που θα είναι το Ρονάλντο, το ψαρδάκι, για να δούμε. Λοιπόν, πάρα πολύ καλό γκολ. Εντάξει. Ψαλιδάκι. Καλό είναι. Παιδιά, Λοιπόν, παιδιά, κατά λάθος έκανα pause, δεν πειράζει. Λοιπόν, εγώ λέω να του βάλω κανένα... Δεν ξέρω τώρα, εγώ λέω να του βάλω... εγώ δεύτερο λέω, γιατί είναι αρκετά καλό. Ναι, αλλά θα μπορούσε και πρώτο εγώ θα το Εγώ έβαζα. δεν θα το έβαζα πρώτο, γιατί έχουμε και καλύτερο. Μπορεί ας πούμε μετά να πούμε Ροναλντίνιο. Για πες. Εγώ θα το έβαζα δεύτερο. Και εγώ δεύτερο. Επειδή είναι καταπληκτικό, αλλά νομίζω έχω δει και ένα άλλο γκολ που είναι από 50 μέτρα μακριά. Και ναι, Ωραία. θα το έβαζα δεύτερο. Θα το βάλουμε δεύτερο. Τώρα να πω εγώ παίκ. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πει η Αναστασία. Λοιπόν, εγώ παιδιά τώρα λέω να βάλουμε έναν Έλληνα παίκτη. Τον Κώστα Φορτούνη. Αν το λέω σωστά. Οκ, για να δούμε. Λοιπόν, παιδιά, πάμε στον γκολ του Φορτούνη για να δούμε. Ωραίο γκολ ήτανε. Και νομίζω εκτός περιοχής. Ναι, εκτός περιοχής νομίζω ήτανε. Λοιπόν, Εγώ θα το έβαζα κάπου 5ο με 6ο. 5ο με 6ο, καλά τέταρτο όχι. 5ο εγώ θα το έβαζα, εσύ. Εγώ θα το έβαζα έκτο, επειδή να μην πω καλό είναι και πέμπτο θα το έβαζα, αλλά εντάξει. Ναι, εγώ λέω να το βάλω έκτο. Ωραία. Εγώ θα έλεγα τον... πώς τον λένε τώρα, τον Εμπαπέ. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πάμε για το άλλο γκολ του Εμπαπέ εναντίον την Αργεντινή. Για να το δούμε. Ωραίο γκολ. Ωραίο γκολ ήταν αυτό. Πολύ καλό. Λοιπόν, εγώ θα το βάλω
Δεν ξέρω, για πείτε παραγωγή. Εγώ θα το βάζα 7ο, δεν είναι και πολύ καλό γκολ. Εγώ θα το βάζω 7ο κι εγώ. Επειδή καλό γκολ, να μην πω και τελικό γολιτικά, αλλά αλλά εντάξει, απλό θα ήταν. Ναι, και εγώ λέω ότι δεν αξίζει. Ή λέτε να το βάλουμε 5ο. 7ο. Γιατί δεν αξίζει τώρα την 5η και την 4η θέση. Θα ήθελα 5η, αλλά ας το σημειώσω. Για πείτε άλλο παίκτη. Λοιπόν, νομίζω εγώ λέω, Ναι. θα πω τον Μπερνάρντο Σίλβα. Μπερνάρντο Σίλβα, οκ. Λοιπόν, το γκολ του Μπερνάρντο Σίλβα, νομίζω αυτό είναι το καλύτερο, από το καλύτερο. Για να δούμε. Καλό γκολ. Εντάξει, καλό γκολ. Πολύ καλά. Ήταν εκτός περιοχής, παιδιά. Δεν αξίζει ψηλές θέσεις, οπότε θα το βάζα 5ο, μη σας πω και 8ο, αλλά εντάξει. Εγώ λέω να το βάλω 5ο. Και εγώ νομίζω αξίζει, αλλά πολύ λίγο. Πάρα πολύ. Οκ, κάτσε να το σημειώσω. Λοιπόν, ποιος θα είναι ο επόμενος παίκτης? Εγώ θα έλεγα το Μαυροπάνο. Το Μαυροπάνο. Κι άλλος θα είναι. Οκ. Το επόμενο γκολ θα είναι του Μαυροπάνου. Οκ, νομίζω αυτό θα είναι το καλύτερο γκολ. Για να δούμε. Λοιπόν, ωραίο γκολ ήτανε. Πολύ ωραίο γκολ. Ναι, είναι λίγο, εντάξει, καλούτσικο. Εντάξει, καλό είναι. Καμιά 7η και μια 8η θα το έβαλα. 8η. 8η. Οπότε λέτε κι εσείς 8ο, Άμα ήταν για παράδειγμα και η 5η, θα το έβαζα και 5η. Οκ. Λοιπόν, παιδιά μας έμειναν άλλες 4 θέσεις. Λοιπόν, για πείτε. Λοιπόν, εγώ λέω τώρα, θα πω έναν Λαμίν Γιαμάλ. Λαμίν Γιαμάλ, οκ. Λοιπόν, για να δούμε το καλύτερο γκολ του Γιαμάλ. Πολύ ωραίο γκολ. Εμένα μ' αρέσει. εντάξει. Τέταρτη, δεν αξίζει πρώτη, αλλά τέταρτη. Οκ, τέταρτη. Λοιπόν, για πες τώρα. Εγώ θα έλεγα το καλύτερο γκολ του Gyökeres. Gyökeres. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, δεν βρήκα κανένα γκολ του, οπότε θα πάμε σε έναν άλλον παίκτη. Εγώ λέω τώρα να πούμε τον Μπρούνο Φερνάντες. Οκ. Λοιπόν, πάμε για τον Μπρούνο Φερνάντες που είναι το καλύτερο του γκολ στη Πορτογαλία. Για να δούμε. Με την Πορτογαλία ήταν, για να δούμε. Το ξέρω αυτό το γκολ. Οπα. Ωρε φίλε! Λοιπόν, περιμένετε. Ο Μπρούνο Φερνάντες δεν το έβαλε ο Ρονάλντο, παιδιά, κοιτάξτε. Δεν ακουμπάει καθόλου τον Ρονάλντο, καθόλου όμως. Η μόνη φορά που ο Ρονάλντο έκανε και καλά ότι... Ναι, ο Μπρούνο Φερνάντες το έβαλε. Λοιπόν, τι λέτε να βάλουμε? Εντάξει, εγώ λέω και πρώτο. Και πρώτο. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ θα έλεγα... Ένα το να μην το βάλουμε, ρε παιδιά. Ούτε καν ρε. Οπότε πρώτο, Πρώτο. Πρώτο. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ καλό γκολ του Μπρούνο Φερνάντες. Πρώτο θα το βάλουμε. Λοιπόν, παιδιά, επόμενος παίκτης είναι 9 και 10 τώρα. Έμειναν οι βαθμολογίες. Για πες, Αναστασία. Λοιπόν, εγώ λέω τον Γιώργο Μασούρα. Το Γιώργο Μασούρα, οκ. Παιδιά, επέλεξα ένα γκολ. Κοιτάξτε το. Είναι αυτό εδώ πέρα του Γιώργου Μασούρα. Ωραίο γκολ, εντάξει. 9. 9, εντάξει. Ήταν full κοντά. Οπότε... Λοιπόν, επόμενος ποιο είναι αναγκαστικά η θέση 10. Για πες.
Άντωνη, οκ. Η Αναστασία. Λοιπόν, παιδιά, για τον Άντωνη, για να δούμε το γκολ του. Καλό γκολ, είπαμε 10η θέση θα βγει όμως. Και δεν είναι. Οκ. Οπότε λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πούμε τις βαθμολογίες που έχω βάλει. 10η είναι ο Άντωνη, 9ος ο Μασούρας, 8ος ο Μαυροπάνος, 7ος ο Εμπαπέ, 6ος ο Φορτούνης, 5ο ο Μπερνάντο Σίλβα, 4 Γιαμάλ, 3 ο Μπέλιγχαμ, 2 ο Ρονάλντο και ο καλύτερος ο Μπρούνο Φερνάντες. Παιδιά, άμα σας αρέσει αυτά τα πράγματα που κάνω, γιατί δεν θα παίξουμε game, θέλω να κάνετε εγγραφή και like και να μου πείτε στα comments. Γεια! Sub.